Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω όλοι να είστε καλά. Σήμερα βγήκα έξω στην εξοχή, εδώ στην αυλή μου βέβαια. Ναι, αυτό και σκέφτομαι τι να κάνω βίντεο, αλλά τι να κάνω. Για προτείνετε στο σχόλιο. Λέω τώρα που μπορώ να κάνω και μεγάλα βίντεο, να κάνω κρυφτό με τους φίλους μου, να κάνω διάφορα, άμα θέλετε. Άμα θέλετε, βάλτε like, εγγραφή και κάμπανο κουδουνάκι για να βλέπετε πρώτα τα βίντεο μου. Και μην ξεχάσετε πάλι εγγραφή και εγγραφή και εγγραφή. Αυτό θέλουμε. Και όταν φτάσουμε στο καλοκαίρι θα κάνουμε το event. Θυμάστε το event. Μισό παιδιά, sorry. Έπεσε η κάμερα ρε μπρο και δεν μπορούσα, εντάξει. Τέλος πάντων. Sorry γι' αυτό. Αχ, τι ωραία λουλουδάκια. Να, εντάξει. Όσοι με βλέπουν τώρα, να κάνουν like. Όσοι θα με δουν άλλη φορά να κάνουν εγγραφή. Ωραία. Μπράβο, είσαι καλά παιδάκια. Σήμερα λέω να κάνω ένα ωραίο short, αλλά δεν θα σας πω με τι, θα σας το κρατήσω μυστικό. Και σήμερα τι μέρα είναι Δευτέρα 3 Έκτου το 2024. Άρα είμαστε στον Ιούνιο. Παιδιά, καλό μήνα, ξέχασα να σας πω. Πολύ ωραία εδώ έξω. Και αυτά, δεν έχω να σας πω κάτι άλλο παιδιά. Αυτό θα κάνω και το short. Και αυτό, άντε γεια!